Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κωνσταντίνος και αυτό είναι το καινούριο μου κανάλι. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft και συγκεκριμένα θα φτιάξουμε μια βίλα. Τώρα δεν ξέρω και σε ποιο κόσμο να μπω γιατί έχω να μπω σε αυτό. Θα φτιάξουμε μια βίλα διόρροφη, τριόρροφη και άμα δεν την τελειώσουμε σήμερα τότε μάλλον θα την τελειώσουμε σε επόμενα πάρη που θα είναι κάποιες μέρες. Δεν ξέρουμε πότε και τώρα περιμένουμε. Λίγη κιόλας. Τέλος πάντων είμαι εδώ πέρα σε αυτόν εδώ τον κόσμο και πάμε τώρα να βρούμε ένα σημείο για να φτιάξουμε κάτι, να δει βασικά. Και σκέφτομαι για αυτό εδώ πέρα, αλλά δεν ξέρω κιόλας. Κράσα. Όχι, δεν κράσα. Σκέφτομαι για αυτό εδώ πέρα, αλλά δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Έτσι, θα τη φτιάξουμε εδώ πέρα. Και τώρα πάμε να βρούμε υλικά. Πρώτο πάμε εδώ πέρα βασικά στα βασικά. Και πρώτα να πάρουμε αυτό. Μετά προχωράμε. Ότι θα βρούμε κιόλας τζάμι. Πολύ σημαντικό. Τώρα να βάλουμε για κάνα μπλοκ να βρούμε και αυτό είναι για αυτό θα το βάλουμε. Και τώρα πάμε για να πάρουμε ξύλο, κάτι τέτοιο. Πάμε εδώ πέρα. Γιατί ξύλο να πάρουμε εγώ αυτό, θα το βάλουμε εδώ. Τώρα σκάλες, πολύ σημαντικό και αυτό. Θα πάρουμε αυτές. Εδώ. Πόρτα. Αυτή. Βάλουμε εδώ πέρα. Κάνει ένα παραθυράκι για την ταράτσα. Θα το βάλουμε αυτό εδώ. Το σύλλογο αυτό θα το χρειαστούμε. Και αυτά. Ή λέτε να πάρουμε για κάτι άλλο. Βασικά σκέφτομαι να πάρουμε για κάτι για να κάνουμε μπαλκόνι. Κανένα κάγκελο, αλλά τι κάγκελο. Δεν έχω και καμία ιδέα, αλλά πάμε να το ξεκινήσουμε. Ακροβάτι που πήρα. Θα πάρουμε και ένα κρεβάτι για να κοιμηθούμε πρώτα σήμερα. Και τώρα κοιμόμαστε. Σπάσουμε και φτάσουμε εδώ πέρα. Είναι ο χώρος μας, που μάλλον θα τον επεκτείνουμε παίρνοντας χώρο που είναι πολύ βαρετό και δεν έχουμε κάτι άλλο, οπότε θα πάμε εδώ πέρα, θα πάρουμε χώμα και θα το βάλουμε αντί αυτό το ξένο που δεν μου αρέσει και τόσο. Και τώρα αρχίζουμε και βάζουμε χώμα γιατί δεν έχουμε και κάπου άλλο κανένα χώρο, οπότε θα αρχίσουμε να στείλουμε το τηλεφώνημα μας. Έτσι. Όλο και σκέφτομαι να βάλω και εδώ πέρα, βασικά θα βάλω, δεν μοιάζει. Έτσι μετά θα το κλείσουμε, αλλά από κάτω δεν θα το γεμίσουμε όλο, φυσικά και θα το γεμίσουμε. Έτσι. Ωραία, αυτό εδώ πέρα θα είναι το σχεδιάγραμμά μας από εδώ και θα κάνουμε και λίγο από εδώ πέρα που δείχνει τώρα. Οπότε πάμε να το ξανακάνουμε το ίδιο πράγμα. Μια σειρά μέχρι να τελειώσουμε. Έτσι, εδώ είμαστε. Όλο. Καλά, αυτά είναι.
Έτσι θα το πούμε όλο εδώ. Έτσι θα το κάνουμε όλο αυτό. Όλο. Άρα και αυτό είναι και λίγο βαρετό, μετά η βίλα και το πάτωμα είναι και επίσης βαρετό. Αλλά εγώ σχεδόν βαρέθηκα. Αλλά όχι κιόλας. Εντάξει, λίγο ακόμα από εδώ πέρα, μέχρι τώρα είναι εύκολο. Έτσι, θα το κάνουμε όλο. Και τώρα θέλουμε να κάνουμε κάτι σαν τετράγωνο κάπως, οπότε θα βάλουμε και από αυτό λίγο. Εγώ τι σκέφτομαι. Έτσι. Έτσι όλο. Με χώρο που είναι τέτοιο βαρετό πράγμα. Όταν δεν έχεις χώρο και νομίζω ότι εδώ πέρα είμαστε καλά. Στη λέτε. Εγώ πιστεύω να καλά είμαστε. Οπότε τώρα ξεκινάμε να χτίζουμε. Και τώρα μόλις μου έρθει η πρώτη ιδέα που απλά θα το γεμίσουμε όλο. Πρώτον από εδώ κάτω θα το γεμίσω όλο. Και σκέφτομαι να βάλω σκάλες. Θεωρητικά εδώ μέσα που χτίζω τώρα θα είναι γεμάτο με χώμα, αλλά δεν είναι. Γιατί το έχουμε στήσει εμείς. Και έτσι πως είναι εδώ πέρα σκέφτομαι να βάλουμε... Οπα, τι ήταν αυτό. Καλά, δεν μας νοιάζει. Και τώρα σκάλες. Όλο με σκάλες. Έτσι εδώ πέρα. Εννοείται ότι θα βάλουμε για κάτι τέτοιο και περιμένω βασικά. Να βάλουμε έτσι και εδώ πάνω θα βάλουμε κάγκελο. Έτσι εδώ πέρα εκεί θυμάστε που είχα πάρει το ξανάτο. Σκέφτομαι για κάτι τέτοιο. Αλλά δεν ξέρω κιόλας. Γιατί να το βάζουμε έτσι. Χόλο έτσι. Καλό δεν είναι. Έτσι. Και θα βάλουμε και κάτι. Κάτι τέτοιο. Σαν βρωμάκι. Έτσι εδώ πέρα. Αυτό. Γενικά εδώ πέρα έχω κάνει και έναν ουρανοξύστη. Και από εκεί πέρα έχω κάνει ένα υπόγειο σπίτι. Πάλι εδώ πέρα ένα σπίτι. Αυτά τα είχα κάνει πριν να ανεβάσω στο κανάλι. Και τώρα πάμε να χτίσουμε. Ξεκινάμε. Σκέφτομαι για κάπου εδώ. Και τώρα να αρχίσουμε το σχεδιάγραμμα. Φύγες από. Θα το κάνω μέχρι εδώ πέρα, αλλά είναι το διόρφο. Καθίστε πρώτα να κάνουμε το σχεδιάγραμμα.
Έτσι εδώ πέρα. Και τώρα εγώ τι σκέφτηκα. Μήπως βάλουμε κάτι τέτοιο. Έτσι εδώ, αυτό πρέπει να το βγάλουμε και το θέλουμε. Και από εδώ πέρα μετά να συνεχίσει. Και εδώ μέσα να βάλουμε τζάμι. Έτσι. Πάλι και αυτό είναι βαρετό, αλλά τέλος πάντων δεν τζάμι. Εδώ πέρα καλό είναι. Φαίνεται εκεί κάτω τρομάζεις και λίγο. Τώρα πάμε να το συνεχίσουμε. Φτιάχνοντας εδώ πέρα κάτι τέτοιο, απλά μου έρχεται στο μυαλό και το έκανα. Κάτι τέτοιο. Τώρα αυτό γιατί το βλέπω. Δεν ξέρω, πάντως εγώ σκέφτομαι για κάτι τέτοιο. Ένα τέτοιο και ένα τέτοιο. Και λέτε όχι, εγώ λέω πάντως όχι. Αρχή κιόλας να τα σπάσει. Να το συνεχίσουμε εδώ. Έτσι, τώρα πάμε να συνεχίσουμε το σχεδιάγραμμα. Έτσι εγώ. Θα το κάνουμε όλο. Τώρα τελειώνουμε. Και αυτό πρέπει να είναι το σχεδιάγραμμα της βίλας. Τώρα θα κάνουμε πάτωμα. Καλά, εννοείται πως βάλει και με ένα σκάβο. Οπότε θα το κάνουμε όλο έτσι. Ξύλινο. Επίσης και αυτό είναι βαρατό. Αλλά δεν βλέπω να το τελειώνουμε σήμερα. Το σπίτι. Πακράσα. Καλά, δεν βλέπω να το τελειώνουμε σήμερα. Τι είναι αυτό το φωτό. Έτσι.
Καλά, προφανώς και δεν την προλάβουμε σήμερα τη βίλα. Αλλά θα προσπαθήσουμε. Περιμένετε. Δύο. Πάντα αυτό γίνεται. Να σου βάζει και ένα μπλοκ στη μάπα σου. Είναι πολύ σπαστικό το φτάνεις στο τέλος ή φτιάχνεις ένα σπίτι και φτάνεις στο τέλος. Θα δείτε τώρα να μου ξαναγίνει. Αυτό εδώ πέρα. Γίνεται όλη την ώρα και σου πάει τα νεύρα. Καλά, δεν έχουμε και πολύ ακόμα, μόνο 2 σειρές που θα τις κάνω μαζί. Γιατί το τζάμι το κάναμε μπας κατελής. Γιατί το τζάμι το κάναμε πριν. Και τελειώσαμε το πάτο. Πάμε να βάλουμε λίγες σκάλες εδώ πέρα και να ανεβαίνουμε. Το έχει τόσο, οπότε θα βάλουμε 5 μπλοκς. Σκα 4. 5, 4. Πώς είναι 4 θα βάλουμε. Φύγες. Έτσι, θα το κάνουμε καλά, να κοιμηθούμε κιόλας σε λίγο. Να κάνουν αυτοσπαστικά τα ζώπη. Αλλά πάντως σίγουρα θα βγει το βίντεο. Το μόνο χτίζουμε και μέχρι στιγμής έχουμε κάνει μόνο αυτή την πατάτα. Να συνεχίσουμε, δεν μας νοιάζει. Έτσι. Όχι και πολύ. Ή βασικά σκέφτομαι εδώ πέρα να το κάνουμε μπαλκόνι. Μπαλκόνι αυτό το κάνουμε. Οπότε θα τρέξουμε σε μία εδώ μεγάλη. Εδώ πέρα. Και τώρα θα βάλουμε τζάμι και καλά εδώ πέρα είναι μπαλκονόκοτα. Θα βάλουμε εδώ πέρα 2. Ξανά εδώ πέρα 2. Μία πόρτα και ένα από πάνω. Έτσι εδώ πέρα μια χαρά.
καλά, είχα κάνει και παλιά που κάτι ψεύτικο το Minecraft, δεν είχα ακόμα το κανάλι τότε. Είχα κάνει και άλλες βίλες. Έχω ακόμα μία του στο αληθινό εγώ το Minecraft, πριν φτιάξω το κανάλι ήταν όλα. Εδώ πέρα είναι και, εδώ πέρα ήταν και πρώτο μου βίντεο. Ένα λίγο ακόμα, βασικά σήμερα δεν θα κοιμηθώ. Οπότε άκυρο. Να βάλω τζάμι. Ωραία τζάμι. Και όσοι παίζετε Minecraft και τα λοιπά, Minecraft μόνο, πρώτα να φτιάχνετε τα τζάμια χωρίς τη στέγη και μετά να βάζετε τη στέγη, γιατί κάποιες φορές είναι σκοτεινά και πρέπει να βάζεις φώτα, να τα χαλάς. Οπότε πρώτα τα τζάμια, μετά τη στέγη. Και θα κάνουμε και ένα μεγάλο τώρα. Έτσι. Και θα βάλουμε και ένα παραθυράκι έτσι εδώ πέρα. Ένα μετά εδώ πέρα. Γιατί σκέφτομαι να κάνουμε μπάνιο. Τώρα σε τύχο μας και σήμερα να το βάλουμε. Βάλουμε και εδώ πέρα μια πόρτα. Καλά, δεν θα αλλάσω πόρτες. Και τώρα θα κάνουμε την τουαλέτα. Έτσι την έκανα παλιά. Αυτό. Αυτό βασικά δεν έκανα αυτό. Δεν θυμάμαι τι έκανα. Λοιπόν, έκανα αυτό. Και τώρα περιμένετε να το βγούμε. Και έβαζα και ένα κουμπάκι. Θα τους φάβουμε εδώ πέρα. Βασικά όχι. Και τώρα εδώ πέρα, βασικά εδώ πέρα είναι. Και να το και θα βρω αυτό. Και έτσι εδώ πέρα. Ένα. Σαν είναι η τουαλέτα. Τώρα από φώτονες και μάλλον δεν θα κάνω άλλο μπάνιο. Σκέφτομαι να βάλουμε φαναράκια. Και όχι φαναράκια, να βάλουμε ένα κανονικό. Αυτό βασικά να βάλουμε. Τερμάτα. Και θα βάλουμε εδώ και αυτό. Δεν χρειαζόμαστε και κάτι άλλο. Ή λέτε να βάλουμε και να βγω και μας το κουμπλέ. Τώρα θα βάλουμε και αυτό. Έτσι εδώ πέρα και πάντε. Και κάπου εδώ πέρα θα τελειώσει και αυτό εδώ πέρα το βίντεο. Μέχρι στιγμής έχουμε κάνει αυτό εδώ πέρα καλά και πέρα και το blog δεν ξέρω γιατί υπάρχει, θα το χαλάσουμε.
Έχουμε κάνει όλο αυτό εδώ πέρα και στο επόμενο πάρει θα δείτε τι θα κάνουμε, θα το συμπληρώσουμε. Και τώρα, γεια σας.